Γεια σας και καλώς ήλθατε στις ιστορίες από Ιαπωνία που δεν ενδιαφέρουν κανέναν, αλλά ήθελα κάπου να τις πω. Είναι μια καινούργια σειρά βίντεο με μικρές καθημερινές ιστοριούλες, πιο πολύ με απρόπτα αναποδιές, πράγματα που μπορεί να τύχουν στο ταξίδι, που θέλουμε κάποιον απλώς να τις μοιραστώ και σας παροτρύνω στα σχόλια να αφήσετε και δικές σας ανάλογες ιστορίες. Το πρώτο επεισόδιο έχει τίτλο «Θα πάει μακριά αυτή η βαλίτσα» και ενώ συγκεκριμένα αυτή εδώ η βαλίτσα. Είναι η βαλίτσα που είχα πάρει μαζί μου στο ταξίδι της Ιαπωνίας και έχει τη δική της ιστορία που μου δημιούργησε αρκετά προβληματάκια. Καταρχάς, την πρώτη φορά που είχα πάει Ιαπωνία, ένας καλός φίλος μου δάνεισε βαλίτσα, οπότε δεν χρειάστηκε να αγοράσω, πήγα, γύρισα, όλα μια χαρά. Τη δεύτερη φορά, ωστόσο, η βαλίτσα καταστράφηκε. Τα παιδιά την είχαν αποθηκεύσει κάπου, πήρε νερά, την πέταξαν και σαν λύση πήγα και αγόρασα μία βαλίτσα ή μάλλον δύο βαλίτσες. Αλλά επειδή είχα χαλάσει πολλά λεφτά, και όταν λέμε πολλά λεφτά, εννοούμε πολλά λεφτά για το ταξίδι αυτό, δεν ήθελα να δώσω και για τις βαλίτσες. Και έτσι τι έκανα, πήγα σε κάποιο λίγο, όχι σε αντικατάστημα, αλλά σε κατάστημα που φαινόταν ότι τα προϊόντα που πουλάει δεν είναι και τέλεια και αγόρασα δύο βαλίτσες. Τη τιμή δεν θυμάμαι, τώρα μιλάμε για το 2023, μια μεγάλη, η κλασική μεγάλη και μια καμπίνας μου πήγε κάπου στα 30-35 ευρώ, κάτι τέτοιο. Και ο λόγος που με έκανε να το αγοράσω ήταν επειδή μου έκανε δώρο τη μικρή βαλίτσα στη τιμή της μεγάλης και ήταν ευκαιρία. Ο πολιτής μου τόνισε ότι οι ρόδες βγαίνουνε. Αυτό να το θυμάστε γιατί θα έρθει κάποια στιγμή. Παίρνω τις βαλιτσούλες μου, φορτώνω και ξεκινάω για Ιαπωνία. Όλα καλά, όλα ωραία. Έχω την μικρή μέσα στη μεγάλη, τα ρούχα μέσα στη μικρή και περιμετρικά στη μεγάλη βάζω ό,τι ψωνίζω. Αυτό είχα σκοπό να το κρατήσω μέχρι την Οσάκα, δηλαδή περίπου για το μισό ταξίδι για να μην κουβαλάω δύο, να χρειάζεται να κουβαλάω μόνο μία. Και αρχίζουν κάποια μικρό προβληματάκια, δηλαδή πρώτα σταματάει να γυρνάει η μία ροδίτσα, κάπως κόλλαγε. Μετά σταματάει να γυρνάει η άλλη ροδίτσα και εκείνη κάπως κόλλαγε. Έχω φτάσει, έχω πάει στην Νικάτα, έχω πάει που πήγα μετά, Καναζάουα, Φουκούι, μπλα μπλα μπλα, πάω κάτω στο Κιούσου, φτάνω στο Κουμαμότο. Τέλος πάντων, κάπου εκεί οι ρόδες έχουν αρχίσει και έχουν λιώσει από κάτω πλέον, δηλαδή δεν γυρίζουν, είναι κάποιες επίπεδες, σέρνονται. Οι μπροστά είναι που σέρνονται και οι πίσω είναι που κρατάνε. Όταν έφτασα στη Κοκούρα, μια μικρή πόλη εκεί κάπου ανάμεσα στο Κιούσου και στο Χόνσου, όπως την έστελνα δεν πήγαινε καθόλου και μου έρχεται η φανή ιδέα να φέρω τις μπροστά πίσω και τις πίσω μπροστά. Αυτή είναι η τέλεια συνταγή για την καταστροφή. Κάποια στιγμή κάνει ένα κρακ, σπάει όλο το κομμάτι το πλαστικό που κράταγε τις πίσω ρόδες, μέσα στο τρένο, να σέρνεται, να προσπαθώ να τη βάλω, τέλος πάντων ένας χαμός, δηλαδή κάπου το έχω ξαναπεί αυτό, είμαι σε ένας ενδιάμεσο σταθμό που περνάει το Shinkansen βολίδα, το βλέπω να περνάει και εγώ είμαι εκεί πέρα και προσπαθώ κάπου, δηλαδή έχει μέσα κάτι βιδίτσες που έχουν σπάσει και προσπαθώ κάπως να βάλω τις βίδες, να τις κρατήσω, τα παξιμάδα και όλα αυτά τα πάσει και κρατήσει. Με τα χίλια ζόρια κάπως έφτασα στη Χειροσίμα στο τέλος, η βαλίτσα σε ισχυρή κατάσταση, δηλαδή θυμάμαι και στη Χειροσίμα από έξω στο σταθμό που καθόμουν και προσπαθούσα εκεί. Τι να κάνω, μου έρχεται η φανή ιδέα να αγοράσω, όχι zip ties όπως θα έκανε κάθε λογικός άνθρωπος, αλλά συνδετήρες. Μεταλλικούς συνδετήρες, τους οποίους ίσιονα, πέρναγα μέσα, έστριβα και κάπως έτσι πια στη βαλίτσα. Οι δύο ρόδες είχαν εξαφανιστεί, δεν υπήρχαν. Κάπως κατάφερα να φτάσω στην Οσάκα. Και όπως πήγαινα τσούκου πάλι στην Οσάκα, περνάω έξω από ένα μαγαζί που πουλάγε ρόδες για καρέκλες γραφείου. Και τότε επιτέλους έχω τη φαϊνή έμπνευση, παίρνω τη μία ρόδα από αυτές που είχαν διαλυθεί, πάω εκεί πέρα, τη μετράω τον άξονα πάνω σε μία ρόδα καρέκλας γραφείου, αγοράζω αυτήν, την τοποθετώ και κάπως έτσι κατάφερα και έβγαλα το ταξίδι. Η βαλίτσα, εντάξει, δεν το συζητάμε, όταν ήρθε στο αεροδρόμιο στην Ελλάδα, είχαν φύγει τα πάντα από πάνω. Κατάφερα τουλάχιστον να φτάσω στο σπίτι μου όλα τα πράγματα σώα και ασφαλή. Κάπως έτσι θα πάνε αυτά τα βίντεο. Αν σας αρέσει, subscribe, σχόλια, ιστορίες σας και τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας!